Είμαστε στο γραφείο του Δημάρχου Αγαθονησίου, κυρίου Ευάγγελου Κότορου. Είμαστε σχεδόν κάθε χρόνο εδώ. Είναι του Αγίου Παντελεήμονα. Εχθές το βράδυ είχε το πανηγύρι το γνωστό και ονομαστό θα λέγαμε, με κόσμο που έρχεται από τα γύρω νησιά και κυρίως από τη Σάμο, αλλά και ανθρώπους οι οποίοι έρχονται με τα σκάφη τους, επειδή ξέρουν πολύ καλά ότι εδώ στο Αγαθονήσι αυτή την ημέρα θα φάνε πολύ καλά και θα διασκεδάσουν πολύ καλά. Καλημέρα κύριε Δήμαρχε. Καλημέρα κυρία Μουλιάτη. Σας ευχαριστώ για την επίσκεψη, όχι μόνο στο γραφείο μου αλλά και γενικά στο νησί. Και σας εύχομαι έτσι καλές εκπομπές να κάνετε και δημοσιογραφία, γιατί οφείλω να το πω από την αρχή πριν μου κάνετε και οποιαδήποτε ερώτηση, ότι ο Δήμος, ο Δήμαρχος, οι κάτοικοι του νησιού πρέπει να σας ευχαριστήσουν και για την προβολή που κάνετε με τα μέσα που διαθέτετε, τα έντυπα και τα ηλεκτρονικά, και τη διαφήμιση και την προβολή του νησιού, και γι' αυτό θα είδα παράληψή μου να μην σας ευχαριστήσω εξ αρχής. Να είστε καλά κύριε Δήμαρχε, ευχαριστώ πολύ πάντα για την τιμή που μας κάνετε όταν βρισκόμαστε στο νησί σας. Όμως θα αρχίσω έτσι λιγάκι στενόχωρα. Είδα λιγότερα σκάφη φέτος στο νησί, γιότ εννοούμε, αυτά τα ιδιωτικά σκάφη που έρχονται. Απέναντίας είδα πολύ κόσμο στο πανηγύρι, παρόλο ότι τουλάχιστον εγώ, λόγω του ότι είδα λίγα σκάφη, δεν το περίμενα. Πώς συνέβη αυτό το πράγμα? Για να είμαι ειλικρινής, και εγώ δεν περίμενα τόσο κόσμο, γιατί δεν είδα τα σκάφη που έρχονταν όπως τα προηγούμενα χρόνια. Όμως μετακινήθηκαν με την ακτοπλοεία, με τα δρομολογημένα σκάφη, που πρέπει να πω ότι φέτο έχουμε μια πολύ καλή συγκοινωνία το Αγαθονήσι. Έχει 10 προσεγγίσεις την εβδομάδα με τα γύρω νησιά, όχι βέβαια με τον Πειραιά, και υπάρχει ακτοπλοϊκή σύνδεση άριστη, μπορώ να πω, για φέτο, τουλάχιστον μέχρι το 2016, και μετακινήθηκαν με αυτά τα, με τη γραμμή, με τα πλοία της γραμμής και με το καταμαράν του... Αυτές οι γραμμές, ήθελα να πω, είναι επιδοτούμενες? Όχι όλες, όχι όλες. Το χθεσινό δρομολόγιο της 12ης Seaways είναι ελεύθερο, και να ευχαριστήσω και τον Γιώργο τον Σπανό, τον πρόεδρο της Seaways, διότι όταν ξεκίνησε τα δρομολόγια την Τρίτη δεν είχε προσέγγιση στο Αγαθονήσι επειδή ήταν ελεύθερο δρομολόγιο, και μετά από αίτημα που του υπέβαλα το ικανοποίησε και τον ευχαριστώ πολύ, γιατί εξυπηρετεί πάρα πολύ και το δρομολόγιο αυτό και γενικά η εταιρεία του Σπανού. Βεβαίως τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα για όλους μας, σε όλη την Ελλάδα. Εσείς τι θα μπορούσατε, πώς το εκτιμάτε φέτος τον τουρισμό, αλλά και πέρυσι? Θα ήθελα να μου κάνετε έτσι και έναν απολογισμό πέρυσι. Πώς είναι τα πράγματα και πώς τα βλέπετε για φέτος? Κοιτάξτε, πέρυσι η κατάσταση ήταν απελπιστική. Όπως γνωρίζετε και εσείς πολύ καλά, πέρασαν από το νησί 32.000 πρόσφυγες μετανάστες και δημιουργήθηκε το πρόβλημα αυτό όπως και στα υπόλοιπα νησιά. Φέτος είναι κάπως βελτιωμένη η κατάσταση. Δεν νομίζω να φταίει το μεταναστευτικό, διότι έχουν να έρθουν στο νησί πρόσφυγες από το Μάρτιο του 2016, φέτο δηλαδή, και δεν νομίζω ότι φταίει αποκλειστικά αυτό, ή να το πω σε εισαγωγικά, η ρετσινιά που πήραν τα νησιά που είχαν πρόβλημα με τους πρόσφυγες. Οι λόγοι είναι, πιστεύω, οικονομικοί, γιατί και οι αγαθανησιώτες που έρχονται να κάνουν τις διακοπές τους, που μένουν στην Αθήνα και σε άλλα μέρη, και αυτοί δεν κινήθηκαν, και σε κουβέντες που κάνω ή τηλεφωνήματα είναι το πρόβλημά τους το οικονομικό, η μετακίνηση, τα ακτοπλοϊκά εισιτήρια και οι μετακινήσεις είναι πολύ δύσκολες στα νησιά, και όπως καταλαβαίνετε ο κόσμος είναι, δυσκολεύεται ας πούμε οικονομικά. Πρέπει να πω ότι έχουν γίνει πάρα πολύ ωραία ξενοδοχεία εδώ, ενοικιαζόμενα δωμάτια καλύτερα, αλλά είναι με προδιαγραφές ξενοδοχείου. Και πραγματικά το νησί αυτή τη στιγμή, με τα ξενοδοχεία που είπα προηγουμένως, με τα καταλήμματα, με το καταπληκτικό οδικό δίκτυο που διαθέτει, με την πάρα πολύ καλή συγκοινωνία που είπατε για 10 προσεγγίσεις την εβδομάδα, νομίζω είναι ιδανικές οι συνθήκες για να έχουμε έναν καλό τουρισμό.
Βέβαια, όπως πολύ σωστά είπατε, οι οικονομικές συνθήκες δεν το ευνοούν. Όμως, αυτό που συμβαίνει απέναντι στην Τουρκία επηρέασε καθόλου τον τουρισμό? Κοιτάξτε, τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει προσπάθειες και από μεριάς του Δήμου και από μεριάς από την πλευρά των επιχειρηματιών, ας το πούμε έτσι, με που ασχολούνται, και έχει βελτιωθεί κατά πολύ η κατάσταση, όπως το διαπιστώνετε και εσείς και ο κάθε επισκέπτης. Η κατάσταση τώρα επηρέασε όχι σε μεγάλο βαθμό, μπορώ να πω, αυτά με τα γεγονότα στη γείτονα χώρα, όμως επηρεάστηκε, γιατί το προηγούμενο διάστημα είχαμε αρκετούς γείτονες, όπως έρχονται κάθε χρόνο, και οι οποίοι ελαττώθηκαν κατά πολύ, όπως πληροφορούμε και στα υπόλοιπα νησιά. Άρα λοιπόν έχουμε πολύ καλή συγκοινωνία, έχουμε πολύ καλό οδικό δίκτυο. Ποια είναι τώρα αυτή τη στιγμή τα προβλήματα του νησιού? Κοιτάξτε, προβλήματα είναι αυτό που αντιμετωπίζουν όλοι οι Έλληνες, όλη η χώρα. Παρ' όλα αυτά αντιστεκόμαστε, μπορώ να πω, αγωνιζόμαστε, παλεύουμε και σε μερικά θέματα που μας εγκαταλείπει συσσαγωγικά η πολιτεία λόγω συνθήκων. Εμείς δεν μπορούμε να μείνουμε σταυρωμένα χέρια. Παλεύουμε και ό,τι μπορούμε από μόνοι μας, ας πούμε, προσπαθούμε να λύσουμε προβλήματα τουλάχιστον καθημερινότητας των πολιτών. Και να σας πω, δηλώνω ότι είμαι ικανοποιημένος μπροστά στην όλη κατάσταση που διανύει η χώρα μας, και η οικονομική συγκυρία και η κοινωνική κρίση και με όλα αυτά που συμβαίνουν και στις γείτονες χώρες. Ξέρω ότι είχατε ξεκινήσει μια προσπάθεια για ένα δεύτερο Χιτά, γιατί ο πρώτος ήταν ήδη κορεσμένος, ναι, έτσι δεν είναι? Ναι. Αυτή η προσπάθεια έχει κάποια εξέλιξη? Ήδη έχουμε καταθέσει μια μελέτη επισκευής του τοιχείου, το οποίο θα εξυπηρετήσει για άλλα 2 χρόνια, ένα τοιχείο το οποίο έχει πάθει από τις βροχοπτώσεις του χειμώνα, έχει ζημιά, έχει πάρει κλίση και θέλουμε να το επιδιορθώσουμε. Αλλά στη συνέχεια υπάρχει ένα ολοκληρωμένο σχέδιο διαχείρισης, τοπικό διαχείρισης στερεών αποβλήτων, που πιστεύουμε ότι μέχρι το 2020 θα έχει υλοποιηθεί, και είναι ένα σχέδιο που περιφερειακό, το οποίο κάθε Δήμος είναι υποχρεωμένος να κάνει το τοπικό του σχέδιο και στη συνέχεια η Περιφέρεια να δημιουργήσει ένα περιφερειακό βάσει των τοπικών σχεδίων που θα της υποβληθούν. Πιστεύω ότι αυτό θα λύσει και το πρόβλημα των απορριμμάτων στα νησιά μας. Με το βιολογικό έχουμε κάτι? Ο βιολογικός, γίνονται οι μελέτες, ήδη η μελέτη επεξεργασίας είναι έτοιμη. Μάλιστα την άλλη εβδομάδα περιμένω τους τοπογράφους να αποτυπώσουν τους χώρους των οικισμών και τη σύνδεση με του αγωγού με την επεξεργασία, με τον χώρο επεξεργασίας λιμάτων. Προχωρά σε ικανοποιητικό βαθμό, υπεγράφησαν οι συμβάσεις και αναμένεται η εκπόνηση των μελετών. Έτσι, στις αποφάσεις που βλέπω του Περιφερειακού Συμβουλίου και στις αποφάσεις του ΔΙΛΙΤΑΠ, του Δημοτικού Λιμενικού Ταμείου Πάτρας, στο οποίο είστε μέλος, διαβάζω πάρα πολλές φορές, χωρίς να αναφερθώ συγκεκριμένα, ότι υπεγράφει τάδε διαβαθμιδική σύμβαση, υπεγράφει ή προετοιμάζεται το τάδε έργο κτλ. Μπορείτε να μου πείτε σχετικά με αυτά? Βεβαίως, κοιτάξτε να δείτε, ήταν έργα τα οποία προβλέπαμε στον προϋπολογισμό μας και στο τεχνικό πρόγραμμα του 2016, όμως οφείλω να ομολογήσω ότι υπάρχει μια άριστη συνεργασία του Δήμου με την Περιφέρεια και ειδικά με τον Περιφερειάρχη, τον Γιώργο τον Χατζημάρκο, ο οποίος τα υποβαλλόμενα αιτήματά μας τα δέχεται, είναι θετικός πάντα, και υπογράφονται αυτές οι διαβαθμιδικές συμβάσεις. Παραχωρούμε το δικαίωμα στην Περιφέρεια να εκτελέσει το έργο με δικούς της πόρους, η δική της επίβλεψη και όλα τα σχετικά.
Και αυτά ποια έργα είναι δηλαδή αυτή τη στιγμή? Κοιτάξτε, είμαστε έτοιμοι σε ένα έργο 250.000 αντιπλημμυρικά. Θα βελτιώσει κατά πολύ την εικόνα του λιμανιού κάτω. Και ειδικά τους σημερινούς μήνες, τα αντιπλημμυρικά έργα. Ναι, δεν θα έχουμε ροή υδάτων, ας πούμε, στους δρόμους και μεταφορά φερτών υλών από τους, τα ρέματα. Θα γίνει υπόγειος αγωγός, μια πολύ καλή μελέτη που θα εξυπηρετήσει και θα βελτιώσει την εικόνα γενικά του λιμανιού. Γιατί όπως είναι διαμορφωμένη έτσι, το έδαφος διαμορφωμένο, όλα τα νερά, τα βρόχινα καταλήγουν στο λιμάνι και το χειμώνα μας δυσκολεύουν τη ζωή, να το πω. Τώρα όσο αφορά το λιμάνι και το λιμενικό ταμείο, οι σχέσεις έχουν βελτιωθεί, διότι ξέραμε όλοι ότι υπήρχαν έτσι κάποιες, όχι προστριβές, αλλά κάποιες διαφοροποιήσεις ή όχι τόσο καλές σχέσεις με το λιμενικό ταμείο της Πάτμα. Εντάξει, οι σχέσεις ήταν όντως ήταν και είναι τεταμένες, να το πω, και το κακό ξεκινά από την ημερομηνία του ορισμού των συνεδριάσεων, την ημερομηνία της ημέρας και της ώρας. Έχουμε κάνει συνεννόηση οι συνεδριάσεις να ορίζονται σε μέρες και ώρες που μας επιτρέπουν και εμάς που συμμετέχουμε με 3 μέλη να γίνονται συνεδριάσεις. Δυστυχώς δεν έχουμε εισακουστεί μέχρι σήμερα και με αποτέλεσμα να... Τουλάχιστον στα αιτήματα που υποβάλλετε, εντάξει, έχετε εισακουστεί? Όχι, εντάξει, αυτό ναι, δεν μπορεί και το λιμενικό. Σε αυτό ικανοποιούνται τα αιτήματα και ό,τι είναι θέματα αρμοδιότητας, ας πούμε, του λιμενικού, παίρνονται αποφάσεις έστω και ερήμην ημών, θετικές, ας πούμε, γιατί δεν μπορεί να γίνει και διαφορετικά. Εγώ ρώτησα αυτά τα πράγματα που μου ερχόντουσαν στο μυαλό. Βέβαια, πρέπει να πω ότι και το ελληνικό κράτος σας τιμά ιδιαίτερα επισκέψεις. Έχετε αξιωματούχων, υπουργών κτλ. Διαβάζουμε όλο αυτό τον καιρό ότι πάντα κάποιοι έρχονται στο νησί μας. Αλλά και εκτός από αυτό υπάρχουν και διάφορες εθελοντικές ομάδες, είτε που αφορούν την υγεία είτε οτιδήποτε, που επισκέπτονται και στηρίζουν το νησί. Μπορείτε να μας πείτε κάτι γι' αυτό? Σας είπα προηγουμένως ότι παρόλο την κατάσταση που επικρατεί, τη δύσκολη αυτή συγκυρία που βρίσκεται η πατρίδα μας, δηλώνω ικανοποιημένος με αυτή την άποψη. Ας πούμε με τον Υπουργό Άμυνας, εγώ οφείλω να τα ομολογήσω αυτά που γίνονται, γιατί θα είμαι και άδικος να μην αναφερθώ σε αυτούς που ανταποκρίνονται και μάλιστα μας βοηθούν κατά πολύ. Είτε πολιτεία, είτε υπουργοί, είτε εθελοντικές οργανώσεις και ομάδες. Ας πούμε, γίνεται ένας δρόμος με τη Μόμα που, όπως γνωρίζετε, ο Υπουργός Άμυνας, ο Πάνος ο Καμένος, έχουμε μια και προσωπική φιλία και αγαπά το νησί ιδιαίτερα. Και γίνεται ένας δρόμος που πιστεύω ότι ποτέ δεν θα γινόταν αυτός ο δρόμος προς τον Άγιο Χαράλαμπο, στο ύψωμα Κεφάλα. Εντάξει, δημιουργείται, ας πούμε, και ένα μονοπάτι για τους επισκέπτες και για μια καλύτερη πρόσβαση στην εκκλησία. Εντάξει, οι αξιωματούχοι, σε κάθε περίπτωση που δημιουργείται πρόβλημα με τους γείτονες ή με οτιδήποτε άλλο, μας επισκέπτονται τακτικά, όπως προχθές ήρθε ο αρχηγός του λιμενικού σώματος με τον υπαρχηγό. Συζητήσαμε διάφορα θέματα αρμοδιότητας, ήρθαν εδώ στο γραφείο, για πολλή ώρα συζητήσαμε όλα τα θέματα, τα είδε θετικά και ο αρχηγός και ο υπαρχηγός και μάλιστα αυτοί έκαναν και την υπέρβαση και δήλωσαν ότι είναι χρέος της πολιτείας, όχι μόνο να κάνει, αλλά και θεωρείται επιβεβλημένη κατάσταση και επιβεβλημένη η λύση των προβλημάτων που τους ανέφερα. Συγκεκριμένα ζήτησα την αναβάθμιση του λιμενικού φυλακίου, που είναι αυτή τη στιγμή ένας λιμενικός και ο οποίος δεν μπορεί να εξυπηρετήσει οπωσδήποτε την κατάσταση και όσον αφορά τα δρομολόγια και την ασφάλεια του λιμανιού και την αλληλεία και γενικά, ας πούμε, τις αρμοδιότητες του λιμενικού σώματος και της ελληνικής ακτοφυλακής.
μου είπε ότι άμεσα θα το δει, θα γίνει λιμενικός σταθμός με στελέχωση 4 ατόμων και εξοπλισμό ανάλογο. Εντάξει, έμεινε ο άνθρωπος, κατανόησε τα προβλήματα, είδαμε, του αναφέρθηκα για το προσφυγικό και λοιπά, και τα είδε με, όχι με κατανόηση, σας είπα ότι έκανε και την υπέρβαση να πει ότι ή έπρεπε να είχαν γίνει αυτά, άφησε να εννοηθεί, διότι είναι χρέος της πολιτείας και επιβεβλημένο καθήκον της. Και βέβαια πρέπει να μάλλον το τελευταίο μου θέμα και να κλείσουμε αυτή τη συνέντευξη, είναι ότι τη γλιτώσατε με το προσφυγικό βεβαίως εσείς, το Αγαθονήσι εννοούμε, γιατί ήσασταν από τα νησιά τα πολύ επιβαρημένα στο θέμα. Αλλά ευτυχώς φέτος δεν είχατε τόσες πολλές προσεγγίσεις, ας πούμε, των προσφύγων, έτσι. Αυτό σας έλυσε λίγο τα χέρια, σας ανακούφισε. Σαφώς, αλλά οφείλω να ομολογήσω ότι και κατά την προηγούμενη χρονιά που υπήρχε το πρόβλημα, έγινε μια πολύ καλή διαχείριση του μεταναστευτικού σε συνεργασία με τις αστυνομικές, τις λιμενικές αρχές και τελευταία της ΜΚΟ, των Γιατρών Χωρίς Σύνορα, και δεν δημιουργήθηκε αυτό το μεγάλο πρόβλημα και σοβαρό που δημιουργήθηκε, όπως ακούγαμε καθημερινά στα μέσα ενημέρωσης, στα υπόλοιπα νησιά. Ποιο ήταν αυτό? Καταφέραμε και οι περισσότεροι έφευγαν αυθημερών. Να καταλάβετε, ερχόταν, ας πούμε, 1.100 άτομα που ήρθαν μια μέρα, αυτοί δεν διανυκτέρευσαν στο νησί, έφυγαν την ίδια μέρα. Εντάξει, όχι ότι δεν δημιουργήθηκαν προβλήματα, αλλά αφού δεν παρέμειναν, ας πούμε, δεν διανυκτέρευσαν, δεν δημιουργήσαν προβλήματα σοβαρά όπως στα υπόλοιπα μέρη. Ελάχιστες φορές διανυκτέρευσαν, βέβαια δημιουργούνταν προβλήματα όταν όλη την ημέρα ήταν στο λιμάνι τόσα άτομα, όμως δεν γίνονταν και διαφορετικά. Η καλύτερη διαχείριση, πιστεύω, που μπορούσε να γίνει ήταν αυτή που κάναμε. Και ας πούμε, δεν θέλω να μιλήσω για τον εαυτό μου, εισέπρατα, ας πούμε, από τους άλλους δημάρχους, λένε: «Δήμαρχε, πώς τα καταφέρνεις και δεν σου μένουν, ας πούμε, και δεν ακούγεται το νησί όπως στα άλλα». Εντάξει, τώρα από το Μάρτιο έχουν να εμφανιστούν και εντάξει, είμαι αισιόδοξος ότι πιστεύω ότι, είναι, γιατί θυμάμαι ότι το πρόβλημα, κύριε Δήμαρχε, τρέχατε, δηλαδή αναλαμβάνατε σχεδόν όλη την ευθύνη αυτών των ανθρώπων και νομίζω ότι σας αποσπούσε από τα υπόλοιπα καθήκοντά σας για να τα κάνετε με ηρεμία. Ξέρω, κυρία Μουλιάτη, τις 23.000 των προσφύγων τους διαχειριστήκαμε με 2 λιμενικούς και 2 αστυνομικούς. Όπως καταλαβαίνετε, είναι πρόβλημα που αφορά το νησί, τους κατοίκους, την ύπαρξή μας. Δεν μπορεί ο Δήμος να μείνει απαθής. Και αυτό το τονίζω και στους υπουργούς, ότι υπηρεσίες, στελεχώστε τις υπηρεσίες, διότι υπηρεσία που είναι υποστελεχωμένη, δεν μπορεί ο Δήμος να σταυρώσει τα χέρια του, τις συμπληρώνει, τις προσφέρει ο Δήμος τις υπηρεσίες. Εκτός από ιατρικές, που δεν έχουμε γνώσει, ας πούμε, ιατρικών, όπως πέρυσι. Σας είπα, τις 23.000 παρέλειψα να πω ότι για 7 μήνες δεν είχαμε γιατρό που είχε κενωθεί η θέση. Παρόλο τις προσπάθειές μας στα Υπουργεία κλπ, υπήρχε πρόβλημα και δεν είχαμε γιατρό για 7 μήνες. Και από ό,τι αντιλαμβάνομαι, έχετε τώρα γιατρό. Ναι, τώρα υπάρχει γιατρός μέχρι τον Δεκέμβρη, από ό,τι μου λέει. Και πιστεύω τώρα να μην δημιουργείται πρόβλημα, επειδή και η περιφέρεια πήρε μέτρα, δεν ξέρω αν γνωρίζετε, δίνει ένα επίδομα σε άγωνα ιατρία, γιατρούς μάλλον, και το Αγαθονήσι, 450 ευρώ, και πρόσφατα που ψηφίστηκε ένας νόμος με 400 ευρώ επίδομα σε ορεινά μειονοτικά ιατρία. Πιστεύω ότι, εντάξει, τα 850 ευρώ είναι κάτι, και να μην δημιουργηθεί πρόβλημα με αυτή την προϋπόθεση στο εξής. Επίσης, να τελειώσω, γιατί πάντα γεννιόνται ερωτήσεις καινούργιες. Με το θέμα της καθαριότητας, είδα το νησί ότι είναι πολύ καθαρό. Πώς τα αντιμετωπίζετε? Κοιτάξτε, στην καθαριότητα απασχολούνται 3 άτομα, 2 μόνιμοι
Και πήρα και ένα εποχικό φέτο, 8 μήνες σύμβαση, γιατί θεωρώ το θέμα της καθαριότητας και των απορριμμάτων ένα από τα βασικά προβλήματα που πρέπει να λύνονται όχι άμεσα και να μην υπάρχει πρόβλημα ρύπανσης απορριμμάτων, μεταφοράς και της καθαριότητας των οικισμών. Το θεωρώ σημαντικό. Είναι η πρώτη εικόνα του επισκέπτη, είναι θέματα υγείας, θέμα υγείας και δεν κρύβω, σας λέω ότι δίνω προτεραιότητα μεγάλη ας πούμε και άμεση στα θέματα της καθαριότητας. Να και άλλες δύο ερωτήσεις που μου στέλνουν αυτή τη στιγμή. Με το Καστράκι, αλλά και με το μουσείο το οποίο θα δημιουργείτο, με τα διάφορα ευρήματα από το Καστράκι, τι έχει γίνει, έχει προχωρήσει? Κοιτάξτε, επειδή η χρηματοδότηση δεν συνεχίστηκε, έμεινε το μουσείο ημιτελές και για ανασκαφικές έρευνες επίσης. Ευτυχώς, στο νέο ΕΣΠΑ προβλέπεται το ίδιο πρόγραμμα, η συνέχιση, η μελέτη υπάρχει και σε συνεργασία με την περιφέρεια θα υποβάλει αίτηση χρηματοδότησης η περιφέρεια. Στο Υπουργείο Πολιτισμού. Στο Υπουργείο Πολιτισμού. Οι ανασκαφικές έρευνες σε ένα μήνα θα ξαναρχίσουν. Θα έρθει πάλι εδώ ο Παύλος ο Τριανταφυλλίδης, ο αρχαιολόγος, ο οποίος είναι η καρδιά, ας πούμε, του θέματος των αρχαιολογικών και ανασκαφικών ερευνών και σε ένα μήνα θα ξαναρχίσουν οι ανασκαφικές έρευνες. Το μουσείο θα συνεχίσει όταν ενταχθεί μετά από την υποβολή της πρότασης. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό, πολύ ωραία είδηση και μια τελευταία ερώτηση, η δεύτερη δηλαδή που σκέφτηκα, με το θέμα της Εκκλησίας. Υπάρχει, από ό,τι ξέρω, τον τελευταίο καιρό μια συνεχής λειτουργία του Ιερού Ναού, της ενορίας δηλαδή των πιστών εδώ, διότι πάντα αντιμετωπίζεται κάποια προβλήματα με τους ιερείς οι οποίοι πότε δεν μπορούσαν να έρθουν, πότε ερχόταν κτλ. Ενώ τώρα νομίζω ότι υπάρχει μια κατάσταση η οποία έχει ένα ρυθμό. Έτσι δεν είναι? Και εκκλησιάζονται τακτικά όλοι οι κάτοικοι του νησιού. Πρέπει λοιπόν και στον τομέα εδώ το θρησκευτικό, τον εκκλησιαστικό, να σας πω ότι έχει γίνει μια σημαντική πρόοδος, η οποία είναι η εξής. Αποσπάστηκε ο πατήρ Αντύπας από την Πατμιάδα σχολείο που διδάσκει, αποσπάστηκε στην εξαρχία για να εξυπηρετεί το αγαθονήσι εφημεριακά. Αυτό το καταφέραμε πέρυσι, έκανα παρέμβαση στο Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων, ικανοποιήθηκε το αίτημα για ένα χρόνο, εξυπηρέτησε άριστα ο πατήρ Αντύπας στον τομέα του το νησί, επιτέλεσε έργο και φαίνεται, αυτό δεν χρειάζεται να αναφερθώ σε αυτό, και ποιμαντικό και υλικό ας πούμε στην εκκλησία. Καταφέραμε η απόσπαση και δόθηκε ακόμη για ένα χρόνο και πιστεύουμε για ένα χρόνο ακόμη θα παραμείνει στο νησί ανελιπώς, δεν υπάρχει ούτε μία Κυριακή που να μην λειτουργείται η ενορία και αυτό, και σε αυτό μπορώ να πω ότι εντάξει έχουμε μία καλή εξέλιξη. Αργότερα είδαμε, θα δούμε τι θα γίνει. Πάντα το παρόν είναι αυτό που εντάξει, προέχει. Αυτό μας ενδιαφέρει περισσότερο. Κύριε Δήμαρχε, δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο σε αυτή τη συνέντευξη, η οποία πλέον έχει καθιερωθεί να γίνεται κάθε χρόνο αυτή την περίοδο. Ναι, εγώ εντάξει, χθες δεν απίφθηνα χαιρετισμό στο πανηγύρι, αλλά είχα κατά νου... Δεν θέλατε να διακόψετε αυτό το κέφι? Έτσι, ναι, επειδή είδα από την αρχή είχε δημιουργηθεί η κέφι και δεν θέλω να άκουγα και κρίνιες δίπλα μου ότι τι τα θέλουν τώρα για αυτά, εντάξει. Και παίρνουμε τα μηνύματα, γι' αυτό δεν απίφθηνα χαιρετισμό. Όμως, κάθε χρόνο πρέπει να ομολογήσω ότι μας δίνεται η ευκαιρία του Αγίου Παντελεήμονα, τη γιορτή του Αγίου Παντελεήμονα και στους κατοίκους και στους συγγενείς μας και στους φίλους να βρεθούμε. Να βρεθούμε, να περάσουμε μια βραδιά ωραία που περνάμε. Οι κάτοικοι του Αγαθονησίου, τους βλέπετε, είναι φιλόξενοι. Ανοίγουν την αγκαλιά τους πιο πολύ την ημέρα αυτή.
Και ευχαριστώ και τον κόσμο που έρχεται και αγαπά το νησί. Εσάς δεν αναφέρω, γιατί σας θεωρούμε, θεωρούμε αγαθονησιώτες, δεν το λέω αυτό με ειλικρίνεια, γιατί εγώ δεν είμαι... Εντάξει, είμαι και ικανοποιημένος φέτος, όπως σας είπα, δεν περίμενα αυτό τον κόσμο. Σε κάθε περίπτωση έχουμε και άλλες εκδηλώσεις καλοκαιρινές. Φέτος είχαμε και αυτή η αύξηση, είχαμε θεατρικές παραστάσεις, θα ξαναγίνουν θεατρικές παραστάσεις. Η Παραμεθόριος Δράση έχει αναλάβει τα σεμινάρια, το φεστιβάλ και το πρώτο αγαθονησιώτικο αντάμωμα. Που είναι, ναι, νομίζω ότι ο 15 Αύγουστο αυτό. Ναι, ναι, είναι το δεύτερο δεκαήμερο του Αυγούστου. Γίνεται πολύ καλή δουλειά, κύριε Δήμαρχε, και ναι, από την Παραμεθόριο Δράση. Ναι, ναι, κοιτάξτε. Γιατί πέρυσι είχα παρακολουθήσει, βέβαια δεν είχα παρακολουθήσει τα σεμινάρια, αλλά ήμουνα στην τελετή λήξης που πραγματικά είδα τι δουλειά είχε γίνει, παρουσιάστηκε δηλαδή η δουλειά η οποία είχε γίνει. Κοιτάξτε, όντως είναι η Παραμεθόριος Δράση είναι αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία. Προβάλλει τα ήθη, έθιμα, πολιτισμό, μουσική, παράδοση κλπ. Του Αγαθονησίου. Έχει έδρα το Αγαθονήσι. Θεωρώ σημαντική την προσφορά της και μου δίνεται η ευκαιρία να ευχαριστήσω όσους συντελούν, ας πούμε, στις δραστηριότητες αυτές και τον Πολιτιστικό Σύλλογο, τα παιδιά εδώ που δουλεύουν, όπως είδατε, και προθυμία και φιλοξενία. Να το συμπληρώσω εγώ ότι εχθές το πανηγύρι οργανώνεται από τον Πολιτιστικό Σύλλογο η Αιτούσα. Ναι. Έτσι, ναι, είναι, ναι, σημαντικό. Ναι. Ένας Πολιτιστικός Σύλλογος οργανώνει ένα τόσο μεγάλο πανηγύρι. Ναι. Φυσικά πάντα με την βοήθεια και τη στήριξη του Δήμου Αγαθονησίου. Κοιτάξτε, εμείς ως Δήμος, ως Δήμαρχος και ως Δημοτικό Συμβούλιο, θεωρούμε τον πολιτισμό, τα ήθη, τα έθιμά μας, τη μουσική παράδοση, είναι μια συνέχεια της ιστορίας μας. Δεν μπορεί ο Δήμος να μείνει απαθής μπροστά σε αυτά και σε κάθε περίπτωση ενισχύει και βοηθά και υλικά και ηθικά, όπως με τα μέσα που διαθέτει βέβαια, τις προσπάθειες αυτές και τον Πολιτιστικό Σύλλογο και την Παραμεθόρια Δράση. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και να ευχηθώ ο Αύγουστος, που σε λίγο μπαίνει, να είναι μια περίοδος πολύ δημιουργική για το Αγαθονήσι και βεβαίως να φέρει πάρα πολλούς επισκέπτες. Και εμείς σας ευχαριστούμε, κυρία Μουλιάτη, και για ό,τι κάνετε για το νησί και για την επίσκεψη αυτή την καθιερωμένη πλέον που κάνετε κάθε χρόνο. Να ευχηθώ να είμαστε καλά, να έχουμε υγεία, να έρθετε, και να συνεχιστεί αυτό. Να έρθετε και του χρόνου τέτοια μέρα, αλλά είστε προσκεκλημένοι διαχρονικά, έτσι μέχρι του... Να είμαστε καλά, να έχουμε την υγεία μας. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Δήμαρχε. Ευχαριστώ και εγώ. Λοιπόν, για το λιμάνι μας και γι' αυτό έχει υπογραφεί διαβαθμιδική σύμβαση με την περιφέρεια Νοτίου Αιγαίου για να, η μελέτη, να εκπονηθεί η μελέτη, η οποία ανέρχεται το κόστος της 220.000 η εκπόνηση της μελέτης και τα χρήματα τα οποία θα τα δώσει η περιφέρεια και αυτή θα κάνει το διαγωνισμό. Σε κάθε περίπτωση να σας πω ότι τα λιμενικά έργα θα το γνωρίζετε, βέβαια το γνωρίζετε. Όταν λέτε λιμάνι, τι εννοείτε? Κοιτάξτε, να είναι το λιμάνι, το λιμάνι η υπάρχουσα προβλήτα έγινε πριν από 30 χρόνια. Για τις ανάγκες της τότε εξυπηρετούσε μια κατάσταση καλή. Σήμερα όμως, όπως ακούσατε, με 10 προσεγγίσεις σκαφών και για να υποδεχόμαστε και περισσότερα τουριστικά σκάφη και ιστιοφόρα, το λιμάνι χρειάζεται οπωσδήποτε μια επέκταση. Όπως το έχουμε σχεδιάσει και μελετήσει, θα ικανοποιήσει τις ανάγκες αυτές που ήδη έχουμε εντοπίσει και το πρόβλημα θα επιληθεί δεν ξέρω για πόσα χρόνια. Γίνεται δηλαδή μια προέκταση, γίνεται μια προβλήτα μπροστά, τα μεγάλα σκάφη να προσεγγίζουν από την έξω πλευρά και μέσα να δημιουργηθεί
κατά κάποιο τρόπο μια μαρίνα που θα μπαίνουν με τα αλιευτικά, θα αράζουν, θα προσεγγίζουν τα τουριστικά και αλιευτικά σκάφη. Είναι μια προσπάθεια ετών, μπορώ να πω, από τότε που ανέλαβα το Δήμο. Προσπαθούμε, γιατί όπως ξέρετε είναι χρονοβόρα έργα με τις αδειοδοτήσεις, με πολλές αδειοδοτήσεις κλπ. Εν πάση περιπτώσει, τέλος καλό, όλα καλά, έχουμε φτάσει στο τέλος και όπου να είναι θα δημοπρατηθεί η μελέτη. Από την περιφέρεια πάλι λέω.